ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Μνηστεί Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Θεοφύλου και πάσης των αδελφότητος, του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξηράν θάλασσα και έραυνο Χρήστου ημών στρατού, το κατοικούντο και παραδημούντο δικό με την ίσο και νοριατάφτη, των ορικαιών ψαλτών, επιτρόπων, συνδρομητών και αφαιρωτών ρετού, και πάντων όπου τα ονόματα εμμιονεύσαμε τη Αγία Προφέση ταύτη, έτι διόμεθα περ αναπαύσεως των αρχιερέων Γοροθέου και Νικηφόρου, Ρωμανάκου Σεβαστιανού, Χαραλάμπου, Ρεωσιάνου, Δημητρίου, Βασιλείου, Κωνσταντίνου, Κωνσταντίνου, Θεοδοσίου, Νικολάου, Δημητρίου, Ηλιού. Έτσι διόμεθα περ αναπαύσης, κόμης και νορίας ταύτης και μυθέτων, και υπέρ των συγχωρηθήν αυτών πάντη μέλημα εκούσιον δε και εκούσιον. Εις Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία του πάντοτε, και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. επί του φοβερού βήματος του
πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι νίκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε υπόστη, το πνεύματι σου. Παπίσου αλλήλους στην Αγία απολογήσομαι. Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα, Τριάδα ομόουστιον και Πιστεύω εις έναν Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατών και πάντων και αοράτων, και εις έναν Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, πως εκ φωτός Θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσον το Πατρί Διού τα πάντα εγένετον, τον δι' ημάς τους ανθρώπους και για την μετέραν σωτηρίαν κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρποθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσαντα, σταυρωθέντατε υπερ ημών επί ποντή Πιλάτου και παθόντα και τα φέντα και αναστάτα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και κατεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλι ερχόμενο με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ου της βασιλείας σου πέστε τέλος. Και στο πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατρί και Υιός προσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαντε των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφησιν αμαρτιών, το ζωκό Ανάσταση νεκρών, και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. See